η ακρόαση σε εκείνες που δεν άντεξαν. Απαγορεύεται η ακρόαση σ' αυτές που δεν αγάπησαν. Πήγα στο μέρος που τα βράδια μας αράζαμε, την παιδική χαρά μαθαίνω την κρεμίσανε, και το μπαγκάκι που τα όνειρα χαράζαμε ξερίζωσαν και οι κοανοχείς ανοίξανε. Έτσι εξηγείται που η καρδιά σου σαν να φύγεται τόσους μήνες κι η ψυχή σου σαν σώμα έδινε. Έτσι εξηγείται που η μορφή σου πάλι αγνοείται και η δική μου η ζωή η μπουρδέλο έγινε. Έτσι εξηγείται που η καρδιά σου σαν να φύγεται τόσους μήνες κι η ψυχή σου σαν σώμα έδινε. Έτσι εξηγείται η μορφή σου πάλι αγνοείται και η δική μου η ζωή μπουρδέλο έγινε. Απαγορεύεται η ακρόαση σε εκείνες που δεν άντεξαν. Απαγορεύεται η ακρόαση σε εκείνες που με μάτωσαν. Πήγα στο μέρος που τα βράδια μας αράζανε, την παιδική χαρά μαθαίνω την κρεμίσανε, και το μπαγκάκι που τα όνειρα χαράζαμε ξερίζωσαν και οι κοανοχείς ανοίξανε. Έτσι εξηγείται που η καρδιά σου σαν να φύγεται τόσους μήνες κι η ψυχή σου σαν σώμα έδινε. Έτσι εξηγείται που η μορφή σου πάλι αγνοείται και η δική μου η ζωή μπουρδέλο έγινε. Έτσι εξηγείται η καρδιά σου σαν να φύγει τόσους μήνες κι η ψυχή σου σαν σώμα έδινε. Έτσι εξηγείται η μορφή σου πάλι αγνοείται και η δική